ένα πράγμα που πρέπει πραγματικά να κάνουμε είναι να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε το πώς πια ονομάζονται κάποια επαγγέλματα, τι είναι που δεν τα έχουμε δει ποτέ, για να αρχίσουμε να τα καταλαβαίνουμε ότι να τα κάνουν. Έχεις απολύτως δίκιο. Νομίζω ότι ένας από τους λόγους που οι νέοι έτσι κάνουν reject το ότι βλέπουν απέναντι τους, ένα ακριβώς τον που είπες τώρα, Χριστίνα μου. Αν κάποιος δεν καταλαβαίνει τι κάνω, γιατί με κρίνεις. Όχι, εκτός το γιατί με κρίνεις και γιατί να με συμβουλέψεις το σήμερα. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό το πράγμα. Και θέλουν να. Sorry που το διακόπτω, αλλά νομίζω ότι να καταλάβαμε εμείς σε μεγάλο majority της νέας γενιάς είναι ότι θέλουν να φύγουν και από τούτα τα αυστηρά corporate πλαίσια. Θα με μεγάλη συζήτηση. Λοιπόν, πάμε εδώ να δούμε εργασιακές φιλοδοξίες. Στις εργασιακές φιλοδοξίες, νούμερο 1, θέλουν να έχουν ευελιξία. Δηλαδή, αν μπορώ να δουλεύω από σπίτι, δώσ' μου την επιλογή. Δεν σημαίνει ότι να θέλω, αλλά θέλω να έχω την επιλογή, να νιώθω. Και προτιμούν σίγουρα τα hybrid μοντέλα και ακόμα και το εξ αποστάσεως εντελώς μια χαρά είναι. Όμως, εκείνο το οποίο έκαμε μου εμπίστευτη εντύπωση είναι ότι ενώ ζητούν το πράγμα, αρέσκει τους να πάσει στο χώρο εργασίας νοουμένο ότι να έχει νόημα και να δουλέψουμε με μια ομάδα ανθρώπων. Αν περνούν καλά. Είναι επειδή αρέσκει τους η ομαδικότητα. Πράγμα, που θέλω να πω. Ότι ένα πράγμα που νιώθουμε και λέμε πάρα πολλά χρόνια οι προηγούμενες γενιές, τουλάχιστον εμένα ξεκαθαρίζει στο μυαλό μου μετά που έκανα έρευνα, ότι εν μοναχική τύπη. Καμία σχέση. Γυρεύκουν το ομαδικό. Αλλά τι γυρεύκουν. Όχι το πάω στο γραφείο και είμαι ο μάστρος μου απλά που πάνω μου και διά μου διαταγές. Όχι. Στο ότι να πάω γραφείο και να με κάνεις mentoring. Να με κάνεις coaching με άλλους ανθρώπους, με άλλους της ηλικίας μου, ειδικά τις πρώτες φορές. Γιατί τις πρώτες φορές μην πάει ατομικά, γιατί δεν θα δουλέψει. Πήγαινε ομαδικά και μετά σιγά σιγά χτίστο. Παρεμπιπτόντως, άλλο πράγμα, κάτι feedback sessions που έκαναν και παλιά Χριστιανά μου σε επίπεδο εκπαίδευσεων, ενώ δουλεύουν με τις πρώτες γενιές, τούτη η γενιά θέλει feedback 10 λεπτά. 10 λεπτά, max. Μέσα σου πω 5 λεπτά. Μπράβο. Και όχι μια φορά τον χρόνο. Συνέχεια. Το άλλο πράγμα που ξεκάθαρο που έρευνα είναι ότι θέλει να νιώθει ότι εσείς οι δυο που δουλεύω στη Human Asset μαζί σας και είμαι υπάλληλος της ομάδας σας, δεν επενδύετε πάνω μου γιατί είναι ευκάλετε εσείς λεφτά. Επενδύετε πάνω μου γιατί είναι να αναπτυχθώ εγώ σαν Λεωνίδας που παρεμπιπτόντως να βγάλεις και εσύ λεφτά. Αλλά πρέπει να το νιώθει. Και λίγο παράξενο ότι καλά. Επενδύει η εταιρεία, είναι εμφανές. Ναι, αλλά θέλω να μου δείξει ο εργοδότης ότι επενδύω γιατί πιστεύω στον άνθρωπο. Στην ανάπτυξη του ανθρώπου.